γιατί να στηρώσεις τον αρσενικό σκύλο σου. Αν και ο καρκίνος του προστάτη στα αρσενικά στηρωμένα σκυλιά είναι πολύ πιο συχνός από τα μη στηρωμένα σκυλιά, τα ωφέλη της στήρωσης του αρσενικού σκύλου είναι πολύ περισσότερα. Τα πιο σημαντικά ωφέλη της στήρωσης των αρσενικών σκύλων είναι η πρόληψη του καρκίνου των όρχεων, η πρόληψη καλοήθους υπερπλασίας του προστάτη, η πρόληψη τάσεων φυγής που μπορεί να έχει ένα αρσενικό σκυλί. Επίσης, σταματά το μαρκάρισμα της περιοχής του, μειώνεται η επιθετικότητα που σχετίζεται με τις ορμόνες και τέλος, ελέγχουμε τον πληθυσμό των αδέσπονων σκύλων της περιοχής μας. Η στήρωση των αρσενικών σκύλων γίνεται από την ηλικία των 6 μηνών μέχρι την ηλικία του 1 έτους, αναλόγως με τη ράτσα του σκύλου. Είναι μύθος ότι ο αρσενικός σκύλος παίρνει βάρος μετά τη στήρωση του, αν και εφόσον αλλάξουμε τη διατροφή του σκύλου μετά το χειρουργείο. Ο κτηνίατρος σου μπορεί να σε καθοδηγήσει σχετικά με τη διατροφή του ζώου σου εφόσον στηρωθεί. Λόγω του ότι μειώνονται οι διατροφικές ανάγκες του σκύλου μετά τη στήρωση, είναι αναγκαίο να μειωθεί και η ποσότητα τροφής που δίνουμε στο κατοικίδιο μας. Αν έχεις και άλλες απορίες σχετικά με τη στήρωση του κατοικιδίου σου, γράψε μας στα σχόλια και θα σε απαντήσουμε στο επόμενο βίντεο.